Κύριε Γιαννακάκη, δεν θα σας κουράσω. Απλώς θέλω να μου επιβεβαιώσετε αν σας πυροβόλησε ο Γιώργος Αγγελιδάκης. Ναι. Ναι, αυτός ήταν. Μπορείτε να μου περιγράψετε τη σκηνή? Περίμενα την αδερφή μου να ετοιμαστεί. Το σπίτι είναι διόροφο. Η αδερφή μου ήταν στον πάνω όροφο και εγώ στο σαλόνι. Έβαλα μια αρακή να πιω και εκείνη τη στιγμή χτύπησε το κουδούνι. Άνοιξα την πόρτα και είδα τον Αγγελιδάκη. Είδα το όπλο και μετά τον είδα να με σημαδεύει. Μπήκε μέσα, έκλεισε με το πόδι του την πόρτα και φώναξε πως μου το είχε τάξει. Και πυροβόλησα. Ο Γιώργος Αγγελιδάκης είναι πεθερός σας. Κατά τη γνώμη σας, γιατί σας πυροβόλησε? Τι διαφορές είχατε, αν είχατε? Ποτέ δεν τα πηγαίναμε καλά. Ο Αγγελιδάκης δεν με ήθελε για γαμπρό του. Τώρα, πρόσφατα που χώρισα με τη γυναίκα μου, ήρθε και με βρήκε στα Χανιά και άρχισε να μου λέει διάφορα. Πάντα με απειλούσε, αλλά δεν πίστευα ποτέ ότι θα πραγματοποιούσε τις απειλές του. Μάλιστα. Χωρίς ποτέ να σας έχει πει το λόγο? Που δεν με ήθελε. Όχι. Ποτέ κάτι συγκεκριμένο. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο. Θα δώσετε επίσημη κατάθεση όταν θα μπορέσετε. Σιδερένιο σας εύχομαι. Αγάπη μου, είμαι δίπλα σου. Σε παρακαλώ. Θέλω να κρατήσεις την ψυχραιμία σου. Θέλω να βγάλω εισιτήριο να πάω στην Κρήτη τώρα. Σε παρακαλώ. Νιώθω τύψη για το Σύφη, νιώθω υπεύθυνη.